Τζιο κάτω από λεφτές εδώ και σήμερα. Get too close and you'll get frostbite. Ένα λεπτάκι να κατεβάσω τα settings, τα music και όλες εδώ κατάλαβες τις ομάδες. Και πάμε να παίξουμε με τον άδελφο μου. Εμένα το έκανε είναι on the fact. Είμαι στη Let's Squad, η top guild, η καλύτερη guild. Για μένα είναι η top. Όχι, μην το κάνεις. Στον αδερφό μου μιλάω παιδιά. Και αυτό. Και απλά πάμε να παίξουμε. Αν δεν μπορούμε, έχει χώρος ο αδερφός μου. Οπότε όχι. Τράβα μάδεψε και δεν είναι πες μου. Εγώ παιδιά θα πάω να παίξω όχι CS, ένα Lone Wolf. Θέλεις όλο. Αυτό θα πρέπει να το βάλω από εδώ λίγο, γιατί δεν μπορώ. Γιώργο, Σόνια είναι καλή. Η παίχτρια. Ναι. Αν είναι να πάρω μετά, γι' αυτό λέω. Εδώ πέρα για να θα μας βάλει ο μπρο. Αγαλά. Έτσι δεν είναι. Τι είναι αυτό? Α, καλά μποτάκι είναι ρε. Σήμερα έχει καλά screen. Πάμε να δούμε. Χαμήλω το κινητό σου. Χαμήλωσε το κινητό σου. Εντάξει. Χαμήλωσα. Τώρα θα το φάμε. Όλα. Headshot. Παιδιά, σε ήξερα κάπου εδώ. Θα εμφανιστεί τώρα το ID μου. Κάπου εδώ βασικά. Και κάπου εδώ θα σε εμφανιστεί και το... πώς το λένε, και τα άλλα ονόματα από άλλα παιχνίδια που θα παίξουμε. Θα σας εμφανίζεται βασικά άλλες φορές που θα παίξουμε αυτά τα παιχνίδια. Άντε μόνο αυτό θα σπαμάρει. Έχω και αυτό το χώρο. Επίσης έχω Evoguns. Ένα Evogun είναι αυτό που κρατάω. Και έχω και αυτόν το χώρο. Γαμάτος. Και μετά από κάτι τέτοιο παρόμοιο έχουμε και αυτό. Ναι. Κάτσε τώρα γιατί θα σας δείξω μετά τους χώρους μου. Πώς απλά σκοτώνεις έναν ανύποπτο. Έναν τελειωμένο. Όλα κόκκινα κάνεις. Δεν μας ενδιαφέρει τι κάνεις εσύ. Εγώ παίζω ένα. Μπράβο, καλά κάνεις. Εντάξει, μικρά, όλα κόκκινα τα πάω. Έχουν μπει άσχετος τώρα. Δεν μου κάνει καλή δουλειά. Και να είσαι τελειωμένος. Τελειωμένο. Πάμε ρε. Έχω μπει 2 β. Δεν με ενδιαφέρει το κοινό τι έχεις μπει. Τι 2v2 ρε, 1v1 πρέπει να μπεις. Εμένα με έβαλε 2 β. Πάτησε ένα β. Και κάπου εδώ θα βγει και το TikTok τώρα, κάπου πάνω στο map, κάπου, τέλος πάνω κάπου στην οθόνη. Τι κάνετε? Τι έγινε? Γαργαργαρνό νερό. Έπινα ούτε γαργαργαρνό νερό. Ξανά ήπια. Και την επόμενη που θα ανέβει θα τα φάει όλα head. Ρε φίλε, γιατί δεν μπορώ να παίξω σήμερα? Όταν δεν κάνω βίντεο παίζω γαμάτα. Sorry γι' αυτό. Και παιδιά, ο χορηγός της εκπομπής του καναλιού σήμερα είναι το... Όχι, δεν έχουμε χορηγό. Φαντάζομαι να έχουμε χορηγό, τέλεια θα ήταν. Χωριτούβλο έχουμε. Το αδερφό. Ναι, εμένα. Έλα ρε φίλε, γιατί δεν μπορώ να πετύχω κανέναν σήμερα?
παίξω καλύτερα τώρα. Τώρα θα παίξω καλύτερα. Θα το πάρω αυτό τώρα. Το μάτσο. Εντάξει, πάμε άρθμα εσύ. Αυτό γιατί δεν πάει. Θέλω να βάλω κάπου να μην το ακουμπάω. Κοίτα. Μπήκα τώρα. Φεραρικό. Ποτέ δεν είχα Πακιστανό. Αγόρασα καινούργιο τηλεφώνο. Άντε ρε μπρο. Έχω 5 με τη τσέπη και άλλα 10 χωριστά. Λειτουργία αυτή δεν μιλάω από τα κινητά. Και παίρνει ένα τηλέφωνο και σκάω με το ζω. Τι κάνω αυτά, φιλάκια, χαχά. Πω φίλε. Όχι, θα σπαμάρω μόνο αυτή. Πάμε. Κοίτα. Έγινα τώρα καράφλος. Ρομπέρτρο Κάρλος. Ρομπέτρο. Okay. Are you seriously? Πού έχει κρυφτεί τώρα ο Κάπτεν Καράφλας? Και πολύ σύντομα έχετε κι άλλο βιντεάκι με Free Fire και άλλα παιχνίδια. Σύντομα εννοώ θα έρθει. Τώρα πόσο σύντομα δεν ξέρω. Αλλά στα 10k λίκες, βασικά τι λέω, σε 100 λάικες, στα 100 λάικες, ναι, like, δηλαδή, απλά έτσι είναι πλάκα που λέω, like, θα κάνουμε και IRL βίντεο. Και στους 50 θα κάνουμε live